Freerider MX, καλησπέρα παιδιά. Θα ετοιμάσουμε ένα μικρό vlogάκι. Η ώρα είναι 4 το απόγευμα. Θα πάρουμε το ποδήλατο εδώ. Θα το φορτώσουμε στο Yaris και θα πάμε σε ένα βουνό να κάνουμε ένα freeride μικρούλι, έτσι μία ωρίτσα, να σας δείξω λίγο τα μονοπάτια. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, επανερχόμαστε σε λίγο. Γεια σας παιδιά, εδώ ο Βασίλης Μότο, Freerider MX. Μόλις φορτώσαμε το ποδηλατάκι και πάμε στο δάσος Κέρις για ένα μικρό freeride, να σας δείξω λίγο εκεί τα μονοπάτια. Ένα από αυτά και να δούμε λίγο τη θέα για το Ηράκλειο. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο εκεί. Λοιπόν παιδιά, τώρα κατευθυνόμαστε προς το περιφερειακό δρόμο Ηρακλείου Ρεθύμνου. Θα κατευθυνθούμε προς την πλευρά του Ρεθύμνου. Βέβαια δεν θα απομακρυνθούμε από το Ηράκλειο. Ουσιαστικά θα στρίψουμε αριστερά για Ανόγια και πριν καλά το καταλάβουμε θα έχουμε φτάσει σε ένα βουνό, σε ένα λοφίσκο με χαμηλή βλάση θαμνώδη, που εκεί κάποια αλάνια εδώ της περιοχής προφανώς έχουν φτιάξει κάποια μονοπάτια και πηγαίνουν με το ποδήλατό τους. Πάνε πολλοί περιπατητές, ειδικά το Σαββατοκύριακο, για εξορμήσεις, και έχει πάρα πολύ ωραία θέα για να πας να ράξεις, να πιεις τον καφέ σου ή να πιεις μια μπυρίτσα, βλέποντας το Ηράκλειο, το Ηράκλειο Κρήτης. Τώρα βγαίνουμε στο δρόμο τον περιφερειακό σιγά σιγά. Πιστεύω θα είμαστε εκεί σε 20 λεπτά. Η ώρα είναι 4.30. Το βράδυ θα πέσει σε λιγάκι. Οριακά είμαστε για αυτό το βιντεάκι. Αλλά και εγώ ήθελα να φύγω τέτοια ώρα. Ήθελα ο ήλιος να είναι χαμηλά. Έχει μια άλλη αίσθηση και γενικά ήθελα να πάω και ώρα που δεν θα έχει πολύ κόσμο πάνω στο βουνό, γιατί το Σαββατοκύριακο προτιμάει ο κόσμος και πηγαίνει αρκετά. Λοιπόν, το Yaris τραβάει πάρα πολύ καλά, η αλήθεια είναι, μετά το service που του κάναμε, την επισκευή μάλλον. Λοιπόν, τα λέμε, κλείνω λίγο γιατί τώρα είμαστε στον Εθνικό. Γεια σαλάνια και πάλι. Εδώ, Βασίλης Μότο 300, Freerider MX. Τώρα μόλις στρίψαμε προς Γιαγάζη και ανεβαίνουμε τώρα προς Κουσόνα Ανόγια για να κατευθυνθούμε εκεί πάνω, σε αυτό στο λοφίσκο που φαίνεται, το βραχώδι. Μάλλον θα φαίνεται στην κάμερα, κατά πάσα πιθανότητα, εκεί πάνω, που είναι το δάσος της Κέρης. Από πίσω έχει ένα μικρό δασάκι, είχε καεί πιο παλιά. Και όπως σας είπα, έχουν φτιάξει κάποια μονοπατάκια κάποια παιδιά εδώ του Ηρακλείου. Είναι μια πάρα πολύ ωραία εξόρμηση για περπάτημα πάνω δίπλα στη φύση και με ωραία θέα, δίπλα από την πόλη του Ηρακλείου. Λοιπόν, τώρα έχουμε αρχίσει και ανεβαίνουμε. Ξεκινάνε λίγο τα στροφιλίκια, θα το παίξουμε λίγο Αλόνσο. Οπότε κλείνω και τα λέμε. Εδώ μας περνάει και ένας φίλος με ένα BMW GS. Εντάξει, απίστευτη αίσθηση παιδιά, όπως έχετε δει. Εγώ ασχολούμαι με τα motocross, τα enduro κλπ. Κοιτάξτε τώρα εδώ πέρα πλάγισμα, δικαβαλιά. Μιλάμε τώρα για άλλη αίσθηση, freedom ρε φίλε. Κοίτα τώρα, κοίτα εδώ. Δεν μπορώ να τους ακολουθήσω δηλαδή, εντάξει, πολύ δύσκολο.
λιγάκι πάλι. Ο άλλος με στη μέση πάει, παιδιά. Με ποδηλατάρες περισσότεροι. Με παιδάκια. Μιλάμε για το μισό Ηράκλειο πρέπει να είναι εδώ πάνω τώρα αυτή τη στιγμή. Όσοι ασχολούνται, κοιτάξτε εδώ. Όλοι έχουν ποδήλατα. Και εγώ πίστευα ότι δεν θα έχει ποδήλατα. Τι έχει αγώνα έχει. Τι έχει αγώνες έχει. Έχουν τελειώσει τις αγώνες. Α, τελειώσανε, Ναι. Είναι το τελευταίο. Ναι. Όταν τελειώσουν. Α, ωραία. Φεύγουν. Ωραία, ωραία. Μπορώ να πάμε τα μάξι πιο μπροστά ή να είσαι καλά. Τώρα τι να σας πω, θα πάω να τα αφήσω εκεί κάπου. Αλλά δεν το περίμενα και εγώ τώρα. Τι αγώνες ποδηλασίας. Απίστευτα, σκηνικά. Και τα περισσότερα ποδηλατάρες, φίλε. Να. Εντάξει, θα κάνουμε μια βόλτα εμείς. Παιδιά, είμαστε και θα δούμε το ποδήλατο. Το έχουμε βγάλει από το πορπαγκάζ εδώ στο Γιάρης. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να το κουμπώσουμε. Εδώ αυτό είναι λίγο δύσκολο. Αν και έρχεται, εντάξει. Πάμε αυτό από εδώ έτσι. Ανοίγουμε. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε να κάνουμε ένα free ride εδώ στο βουνό της Κέρης. Είμαστε πολύ ωραία. Και για ρισάρα εδώ δεν μασάει. Πάμε δυνατά. Αυτό το ποδηλατάκι. Η The Aldert Jump Up του 12. Πάμε να το κάνουμε μια βολτούλα. Να δούμε τι παίζει. Εδώ. Γεια σας. Να κάνω μια ερώτηση. Τι είχε σήμερα εδώ, τι είχε αγώνες. Ποδηλατικούς αγώνες. Α, μάλιστα. Και θα έχει και αύριο. Ναι. Α, πολύ ωραία. Αυτό διοργανώνεται κάθε χρόνο εδώ στην Κρήτη, στο Ηράκλειο. Έχει μια σειρά αγώνων γενικά, έχει πρωταθλήματα, Α. έχει κέλα. Σαν Παγκρίτιο είναι δηλαδή. Αυτός εδώ ήταν διασυλλογικός. Α, οκ. Ήταν μόνος από την Κρήτη αυτή. Έχει και αύριο. Θα έρθω και αύριο να δω. Ωραία, ευχαριστώ. Νομίζω είναι τετράδες. Τέλεια, τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Έχει αγώνες σήμερα και τα μονοπάτια θα δουλεύουν, τάπα κατεβαίνει άλλος. Τώρα θα δούμε μια κατάβαση ενός αθλητή. Τώρα καλό είναι να μην πάμε, να μην ενοχλήσουμε. Θα δούμε μήπως πάμε αργότερα. Τώρα μας έχει πάρει κάτι φορά. Τα μονοπάτια θα τα έχουν φτιάξει full και θα είναι ωραία φάση να τα κατεβούμε κι εμείς. Κλείνω και τα λέμε σε λίγο από τη θέα του βουνού. Γεια σας παιδιά, ο Βασίλης Μόνο 300 Freerider MX. Μόλις φτάσαμε στην πιο όμορφη θέα του Ηρακλείου κατά τη δικιά μου άποψη. Λοιπόν, ο ήλιος ζήσε λίγο όπως βλέπετε και πάμε να δούμε μαζί. Ride. Εδώ γύρω στο Λόφο θα πάω από έναν δρόμο που δεν έχω ξαναπάει.
πιτσα. Λοιπόν, αυτός ο δρόμος πάει πολύ χαμηλά, παιδιά. Δεν φεύγει τελείως από το δάσος ο δρόμος αυτός. Ναι, θα επιστρέψω. Κάτι φορά! Αλλά τώρα σηκώνουμε ανηφόρα. Λοιπόν, κλείνω λίγο. Εντάξει, υπάρχει μια ανάβαση τώρα εδώ, δεν χρειάζεται να τη βλέπετε εσείς. Θα είναι βαρετό. Και θα ανοίξω λίγο πάλι. Λοιπόν, τώρα εδώ είμαστε σε κατηφόρα. Κάνουμε και σκηνιά. Από το 2012, παιδιά, το ποδήλατο αυτό, και κρατιέται ακόμα, τι να σας πω, και έχει φάει ξύλο. Έχει φάει πολύ ξύλο. Η μεσαία τριβή θέλει έτσι ένα φρεσκάρισμα, αλλά εντάξει, δεν είναι η στιγμή ούτε η ώρα, έτσι αλλιώς μια χαρά είναι προς το παρόν. Αλλά πρέπει να τα ανοίξουμε λίγο για να δούμε τι παίζει. Θα κάνω μια απόπειρα να ανέβω στην αρχή του μονοπατιού, να κατεβούμε ένα σκέλος του. Πιστεύω θα έχουν τελειώσει οι αγώνες τώρα. Έχουμε πιάσει την ανάβαση για τα καλά τώρα. Και πάμε. Όπως βλέπετε ανεβαίνουμε. Υπάρχουν κάτι ποδηλάτες, βλέπω, επειδή είναι ψηλά, που είναι στη διαδρομή. Λοιπόν, τώρα έχουμε ψηλό PSI 35 και 35. Όταν θα πάω να κατέβω, επειδή μετά δεν θα έχω άλλη ανηφόρα, θα το κατεβάσω για να είμαι safe. Το ποδήλατο έχει να καβαληθεί πολύ καιρό. Έχει και κάποια θεματάκια στα φρένα του. Δηλαδή το πίσω δεν πιάνει πολύ καλά. Αλλά εντάξει, τουλάχιστον πιάνει τον μπροστά. Που όπως όλοι ξέρουμε, με τον μπροστά φρένο σταματάς, όχι με το πίσω. Να, αγνοφαίνεται η δεξαμενή. Από εκεί ξεκινάνε τα μονοπάτια και κατεβαίνουν κατά κάτω. Παιδιά, ανεβήκαμε στην κορυφή του λόφου, σχεδόν έχει σουρουπώσει, πάει να βραδιάσει. Είναι σχεδόν βράδυ. Το μονοπάτι από κάπου εδώ ξεκινάει. Αλλά δεν θυμάμαι και πολύ καλά, ρε φίλε. Έχει ένα χ εδώ. Θα σε γελάσω τώρα. Κάτσε να το βρω και μιλάμε. Πάμε πάρα πολύ σιγά, απλά να δούμε τη διαδρομή. Όπως βλέπετε έχει σουρουπώσει αρκετά, οπότε πάμε να βρούμε και τα μάξι για να φύγουμε σε λίγο. Πάμε, εδώ έχει μια ταμπέλα που λέει προσοχή. Προσοχή γιατί όμως, φίλε. Το μονοπάτι είναι ωραίο, παιδιά, διασυραστικό. Σαφώς μπορεί να γίνει και πιο γρήγορα, εγώ δεν μπρεσάρω καθόλου αυτή τη στιγμή. Απλά τσουλάω γιατί δεν έχω κράνος και δεν θέλω να πέσω και να χτυπήσω. Αλλά έχει γίνει δουλίτσα, το έχουν φτιάξει και μπρεμάκι έχουν φτιάξει εδώ. Εδώ που είχε τις μπρεμάρες με παλέτες εδώ. Εδώ ευθεία. Εδώ έχει ένα άλμα, δεν το πηδάμε.
Εντάξει, είναι πολύ διασκεδαστικό, Εδώ με μπρεμάρα. Το έχω ξανακατέβει εγώ άλλη μια φορά. Και συνεχίζει και βγαίνει στο κεντρικό δρόμο τώρα. Αυτό ήτανε, παιδιά, το μονοπάτι. Συνεχίζει κι άλλο προς τα κάτω. Εκεί προς τα μέσα. Εντάξει, ωραίο ρε φίλε. Θα έρθουμε άλλη μέρα με εξοπλισμό για να το κατέβουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Λοιπόν, κάνω ένα pause και συνεχίζω. Εδώ σε λίγο θα δούμε τους αθλητές να ετοιμάζονται. Έχουν έρθει με πολλά ποδήλατα. Θα βάλουμε το ποδήλατο μέσα στα μάξι και είμαστε έτοιμοι να την κάνουμε. Τσάου τσάου. Καθαρίζουμε λίγο να φύγουν οι πολλές σκόνες. Λοιπόν, μέσα από το αμάξι τώρα έχουμε φορτώσει το ποδήλατο, είναι πίσω. Αυτό ήταν το επεισόδιο, παιδιά, για σήμερα. Επεισόδιο, βίντεο, vlog, πείτε το όπως θέλετε. Αυτό ήταν το free ride μας για σήμερα, ένα πολύ μικρό free ride εδώ στο δάσος Κέρης. Πετύχαμε σε ποδηλατικούς αγώνες, οπότε δεν μπορούσαμε από την αρχή να κάνουμε κατάβαση. Κάναμε μόνο μία, πολύ χαλαρά, απλά για να δούμε ένα κομμάτι. Βαράνε πίσω αλυσίδες, τα πάντα όλα. Θα επανέλθουμε με επόμενο free ride, πεζοπορίας μάλλον. Τώρα το free ride και όλα αυτά είναι εντός εισαγωγικών. Προσπαθούμε λίγο να κυκλώσουμε τις δραστηριότητες μας γύρω από το κανάλι, να φτιάχνουμε βιντεάκια. Δεν το κάνω γιατί θέλω να με ξέρουν ή να αποκτήσω πάρα πολλούς subscribers. Μπορεί να με βλέπουν και 10 άτομα. Αυτοί που με βλέπουν όμως να γουστάρουνε, όπως γουστάρω και εγώ, και αυτό που σκέφτηκα όταν δημιούργησα το κανάλι είναι να αφήσω στιγμές που θα μπορώ να τις βρω ανά πάσα στιγμή με ένα κλικ στο διαδίκτυο, όσο υπάρχει διαδίκτυο. Οπότε ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Μην ξεχνάτε like, follow και subscribe. Βασίλης Μάου 300, Freerider MX. Καλό σας βράδυ.